Τίποτα δεν μπορούμε να πούμε για τη ζωή μας εάν δεν δούμε το τέλος μας. Και σας θυμίζω μια ωραία ιστορία απάνω σε αυτό. Πάντα από την κλασική Ελλάδα οι Έλληνες τα έχουν πει όλα σε σπερματικούς λόγους. Τίποτα δεν είπε ο ευρωπαϊκός πολιτισμός. Απλώς αναπτύξανε αυτά που σαν σπερματικούς λόγους είπαν οι Έλληνες. Σας θυμίζω την ωραία εκείνη ιστορία που μας γράφει το βιβλίο των ιστοριών του ο Ηρόδοτος, η περίφημη εκείνη συνέντευξη τύπου Pressroom λέμε σήμερα, που έδωσε ένας μεγάλος Έλληνας, και πόσο μεγάλος, ο Σόλων ο Αθηναίος, σοφός στους 7 σοφούς, άλλος σοφός, άλλος φιλόσοφος στους αρχαίους Έλληνες, ένας μεγάλος ποιητής, έλεγε ο οποίος, και προπαντός ένας μεγάλος νομοθέτης, ο Σόλων. Έφτιαξε τη δημοκρατία. Ένα πολίτευμα που το κυνηγάνε 2,5 χιλιετίες οι άνθρωποι, σαν την ράρα άβης, σαν το σπάνιο πτηνό, και δεν μπορούν να το πιάσουν. Αυτό το τέλειο πολίτευμα που εφαρμόστηκε για 2,5 μόνο γενναίες στην αρχαία Αθήνα, μαζί με τον Κλεισθένη βέβαια. Λοιπόν, αυτός, λέει ο Ηρόδοτος, είχε πάει κάτω εκεί, ξέρετε, αυτοί ταξιδεύανε Ανατολή, Αίγυπτο κτλ. Είχε πάει εδώ στη Λιδία, στη Σάρδης, και συναντήθηκε η γνωστή ιστορία με τον Κρίσο. Ο βασιλιάς Κρίσος, σύμβολο του πλούτου. Του έδειξε λοιπόν τα μεγαλεία του. Κοίτα, του λέει, τα κάστρα μου, κοίτα το στρατό μου, κοίτα τα καράβια μου, κοίτα τους κήπους μου, κοίτα το λαό μου, την οργάνωση, την πόλη μου, κοίτα τα διαμάντια μου, τις αποθήκες, κοίτα τις γυναίκες μου με τα συρικά περιζώματα, τα μετάξια και τις πορφύρες. Ξέρεις κανέναν άνθρωπο πιο ευτυχισμένο από μένα? Ξέρω, βασιλιά, του λέει ο Σόλων. Και αναφέρει γνωστή ιστορία. Ποιο είναι? Αυτό είναι. Τι ήταν αυτός? Ένας απλός άνθρωπος ήταν, λέει, στην Αθήνα, γέννησε ωραία παιδιά, τα μεγάλωσε, ζούσε μέσα της ετοιμή, και η υπόλοιψη έγινε και ένας πόλεμος, λέει, στη χώρα του, οι Μεγαρείς κηρύξαν, και πήγε στην πρώτη γραμμή, όπως ο Μαβίλης μας 60 χρονών Γαριβάλδης εθελοντής στο Δρίσκο, και έπεσε, σκοτώθηκε, και φτιάξαν και ένα ηρώο και ζει μέσα στην υπόλοιψη, η μνήμη κτλ. Τότε είμαι δεύτερος, λέει. Όχι, δεν είσαι δεύτερος, είναι κι άλλος. Ποιος? Ο τάδε. Τι έκανε αυτός? Αυτό. Κοίταξε, τελώρη, περίεργα. Τότε είμαι τρίτος. Δεν είσαι τρίτος. Ξέρω κι άλλο είναι. Ποιο είναι? Αυτό είναι. Μα τώρα, λέει, ζεύτηκε το άρμα σαν τα βόδια, και τα μου πεις ήταν πιο ευτυχισμένο. Άντε, πάει από εδώ. Πάει από εδώ, του λέει, ανόητε άνθρωπε, που σε λένε και σοφό. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν απάντησε ο Σόλων και λέει, βασιλιά, μηδένα προ του τέλους μακάριζε. Στάσου να ειδώ το τέλος σου. Να ειδώ πως θα πεθάνεις, και από εκείνη τη στιγμή θα κρίνω και τη ζωή σου και θα σου πω αν ήσουν ευτυχισμένος ή όχι. Και βέβαια ξέρουμε πως πέθανε ο Κρίσος, όταν τον εχμαλώτησε ο Κύρος με τους Μύδους και τον έβαλε πάνω στη φωτιά, και φούντωσε η φωτιά 40 πύχες ψήλος, και φώνασε Σόλων! Τι βαταρίζει, λέει ο βάρβαρος, κατεβάστε τον. Τότε τον θυμήθηκε το Σόλωνα. Με αυτή την έννοια λέμε ότι φιλοσοφία εστί μελέτη θανάτου, κατά την έννοια ότι προβληματιζόμαστε συνεχώς, έχουμε μπροστά μας μέσα από το καλλιδοσκόπιο του θανάτου, βλέπουμε τη ζωή μας για να την κάνουμε όσο γίνεται πιο σωστή.